Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον κυταρικό κύκλο ή αλλιώς κύκλο ζωής του κυτάρου. Ο κυταρικός κύκλος είναι το χρονικό διάστημα που μεσολαβεί από τη δημιουργία ενός κυτάρου ως τότε που και το ίδιο θα παράγει τους απογόνους του. Τον κύκλο αυτό, αν και αποτελεί μια συνεχή διαδοχή γεγονότων, τον χωρίζουμε σε δύο φάσεις, στη μεσόφαση και στη μύτωση. Η μεσόφαση έχει τρεις φάσεις, την G1, την S και την G2, εφόσον το κύτταρο αυξάνεται συνεχώς. Η κυταρική διαίρεση συμβαίνει στη φάση M. Η σύνθεση του DNA περιορίζεται στην φάση S και η φάση G1 είναι η περίοδος ανάμεσα στην M και στην S και η φάση G2 είναι ανάμεσα στην S και στη φάση M. Τα αριθμιστικά συστήματα του κυταρικού κύκλου εξασφαλίζουν ότι οι διάφορες φάσεις που μιλήσαμε για αυτές ολοκληρώνονται σωστά και με σωστή αλληλουχία. Υπάρχουν τα ακόλουθα σημεία ελέγχου. Υπάρχει το G1S, σημείο ελέγχου, το G2M και το MG1 και η φάση G0 που θα μιλήσουμε για αυτήν. Για τη φάση G0, μερικά κύτταρα είναι εκτός κυταρικού κύκλου. Σε αυτή τη φάση, τη G0 ή αλλιώς resting phase. Σε αυτή τη φάση τα κύτταρα λειτουργούν κανονικά, χωρίς να ετοιμάζονται για διαίρεση. Στη φάση G0 είναι όσα κύτταρα δεν διαιρούνται, αυτά είναι τελικώς διαφοροποιημένα κύτταρα όπως τα νευρικά, τα σκελετικά μυϊκά κύτταρα, τα καρδιακά μυοκύτταρα κτλ. Και όσα δεν έχουν πυρήνα, π.χ. τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Επίσης, στη φάση G0 είναι όσα κύτταρα, π.χ. υπατοκύτταρα, σωματικά βλαστοκύτταρα κτλ. Περιμένουν τα κατάλληλα ερεθίσματα για να μπουν ή να ξαναμπούν στον κυταρικό κύκλο, δηλαδή στη φάση G1. Ας δούμε με περισσότερη λεπτομέρεια τα σημεία ελέγχου του κυταρικού κύκλου. Ας ξεκινήσουμε με το G1S, το οποίο επίσης λέγεται και σημείο περιορισμού R, στο οποίο γίνεται έλεγχος για αρκετές θρεπτικές ουσίες, αυξητικούς παράγοντες, αν υπάρχει κάποια καταστροφή στο DNA και για το μέγεθος του κυτάρου. Εφόσον όλα αυτά πληρούν τις προϋποθέσεις, τότε προχωράει το κύτταρο στην επόμενη φάση που είναι η S. Υπάρχει το επόμενο σημείο ελέγχου, το οποίο είναι το G2M, στο οποίο γίνεται έλεγχος για αντιγραφή του DNA και το μέγεθος του κυτάρου. Και υπάρχει και το τελευταίο σημείο ελέγχου του κυταρικού κύκλου, που είναι το σημείο MG1, το οποίο ελέγχει για το σωστό σχηματισμό της ατράκτου και την ευθυγράμμιση χρωμοσωμάτων στον ισημερινό της ατράκτου σωστά. Οι κυκλίνες είναι μία οικογένεια αριθμιστικών πρωτεϊνών που ελέγχει την πρόοδο ενός κυτάρου στον κυταρικό κύκλο, ενεργοποιώντας τις λεγόμενες κυκλινοεξαρτώμενες κινάσες ή αλλιώς Cyclin Dependent Kinases ή CDKs, όπως θα τις λέμε από εδώ και πέρα. Χωρίς κυκλίνη, η CDK έχει μικρή δραστικότητα κινάσης. Μόνο το σύμπλοκο της κυκλίνης με την CDK είναι μια ενεργή κινάση. Άρα η CDK χρειάζεται την κυκλίνη για να ενεργοποιηθεί. Οι CDKs συνιστούν κινάσεις σερίνης θρεονίνης. Οπότε, τι γίνεται? Οι κυκλίνες ενεργοποιούν τις CDKs, οι οποίες ελέγχουν τις διαδικασίες του κυταρικού κύκλου που είδαμε πιο πριν, μέσω της φωσφοριλίωσης. Όταν μια κυκλίνη και μια CDK σχηματίζουν ένα σύμπλοκο, το σύμπλοκο αυτό θα συνδεθεί με μια στοχευμένη πρωτεΐνη και θα την τροποποιήσει μέσω φωσφοριλίωσης. Αυτή η φωσφοριλιοποιημένη πρωτεΐνη θα ενεργοποιήσει κάποιο συγκεκριμένο γεγονός μέσα στον κυταρικό κύκλο. Π.χ. στην φάση S, τον διπλασιασμό του DNA. Αφού πραγματοποιηθεί το γεγονός, η κυκλίνη διασπάται και η CDK καθίσταται αδρενοποιημένη ξανά. Εδώ πέρα αυτό το γράφημα δείχνει την ενεργοποίηση των CDKs από τις κυκλίνες. Οπότε, η κυκλίνη προσδένεται και ενεργοποιεί τη CDK, η CDK φωσφοριλιώνει και ενεργοποιεί την πρωτεΐνη, η οποία πριν μπορούμε να δούμε ότι είναι απενεργοποιημένη. Την φωσφοριλιώνει και την ενεργοποιεί και γίνεται active και ρυθμίζει το κυταρικό κύκλο με αυτόν τον τρόπο και μετά, από τη στιγμή που έχει γίνει η φωσφοριλίωση της πρωτεΐνης που χρειαζόταν, η κυκλίνη καταστρέφεται, διασπάται και η CDK μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί.
Τα μέλη της οικογένειας των κυκλίνων γίνονται ενεργά σε διαφορετικές φάσεις του κυταρικού κύκλου. Όπως βλέπουμε και σε αυτό εδώ το γράφημα, στο οποίο μπορούμε να δούμε ότι η συγκέντρωση των διαφορετικών κυκλίνων αλλάζει αναλόγως με το σε τι φάση είμαστε στον κυταρικό κύκλο. Οι αλλαγές αυτές οφείλονται στην ενεργοποίηση της σύνθεσης και της πρωτεόλυσής τους, δηλαδή της καταστροφής τους. Οι κυκλίνες μπορούν να χωριστούν σε κατηγορίες ανάλογα με τη δραστικότητά τους στις διαφορετικές φάσεις του κύκλου. Έτσι διακρίνονται οι κυκλίνες στη φάση G1S, κυκλίνες DKE, όπως μπορούμε να δούμε εδώ πέρα. Οι DKE είναι ενεργοποιημένες στη G1S. Οι κυκλίνες της φάσης M, που είναι οι κυκλίνες τύπου Β, που είναι η πράσινη εδώ πέρα, που μπορούμε να δούμε ότι έχει αυξημένη συγκέντρωση. Και η τύπου Α που ενεργοποιείται στις φάσεις S και G2. Εδώ πέρα αυτό το γράφημα δείχνει ποιες CDKs προσδένονται με ποιες κυκλίνες αναλόγως με τη φάση που βρισκόμαστε στο κυταρικό κύκλο. Δηλαδή, τι σύμπλοκα κυκλίνων CDKs έχουμε ανάλογα με τη φάση που βρισκόμαστε. Δηλαδή, στην G1 φάση έχουμε την κυκλίνη ε με τη CDK2 και την κυκλίνη D με τη CDK4 ή 6. Στην S φάση έχουμε την κυκλίνη α που προσδένεται στη CDK2. Στη G2 φάση έχουμε την κυκλίνη α που προσδένεται στη CDK1. Και στην M φάση έχουμε την κυκλίνη Β που προσδένεται στη CDK1 επίσης. Αυτά ήτανε για τον κυταρικό κύκλο. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Θα βρείτε τις διαφάνειες παρουσίασης στην παραγραφή του βίντεο για να βοηθήσει με την επανάληψή σας. Και αν έχετε ερωτήσεις μπορείτε να μου γράψετε στα comments και θα σας απαντήσω ή να μου στείλετε μήνυμα στο Instagram. Ευχαριστώ πολύ.